Θέματα τα οποία θα μας απασχολήσουν και φέτος. Κάθε Πέμπτη θα φιλοξενούμε εδώ τον ψυχολόγο ψυχίατρο, τον κύριο Θάνο Πιάχα, ο οποίος είναι εδώ μαζί μας. Τετάρτη. Πώς? Τετάρτη. Τι είπα? Πέμπτη. Ξέρετε γιατί, γιατί στην διαπραγμάτευση που κάναμε μεταξύ μας, εγώ ήθελα Πέμπτη και εσείς θέλατε Τετάρτη. Μου το επιβάλλετε. Άρα έχω ψυχολογικό τραύμα, κύριε Πιάχα. Το ασυνείδητο είναι δυνατό. Δεν εξηγείται αλλιώς. Λοιπόν, καλημέρα, καλώς ήρθατε. Και καλή σεζόν. Επίσης, τι πιο πολύτιμο από την ψυχή μας είναι η αλήθεια, την οποία δεν της δίνουμε έτσι και πολύ μεγάλη σημασία, την τραμπουκίζουμε για την ακρίβεια, με όλα αυτά τα οποία φορτώνουμε ως ευθύνες στον εαυτό μας, για να ανταπεξέλθουμε σε μια πάρα πολύ απαιτητική καθημερινότητα. Τώρα, εσείς για πρώτο θέμα προτείνατε, και σε αυτό το σημείο να πω εγώ στους τηλεθεατές, ότι έχουν και εκείνη τη δυνατότητα να προτείνουν αν θέλουν, καλώντας το 2310-261-100 για να συζητάμε θέματα τα οποία τους αφορούν και να δίνετε και συμβουλές, εσείς από εδώ. Προτείνατε λοιπόν να δώσουμε συμβουλές προς γονείς για μια καλύτερη επιστροφή των παιδιών στο σχολείο. Η αλήθεια είναι ότι τελειώνει ο Σεπτέμβρης, έρχεται ο Οκτώβρης, αλλά οι περισσότεροι γονείς σίγουρα θα έχουν σκοντάψει στα πρώτα εμπόδια των συμπεριφορών των παιδιών που προφανώς δυσκολεύονται στο να προσαρμοστούν. Ένα από αυτά είναι και ο γιος μου. Και είναι και στην τρίτη λυκείο. Δεν είναι στο δημοτικό. Σωστά. Λοιπόν. Η αλήθεια είναι ότι κυρίως είχα πρώτα απ' όλα τα παιδιά της τρίτης λυκείου, γιατί είναι μια πολύ δύσκολη χρονιά για αυτά. Και η αλήθεια είναι ότι καλά είναι να αρχίσουμε να είμαστε προληπτικοί, όπως έχουμε πει. Άρα να μην τα λέμε γύρω στο Μάιο, τα παιδιά ηρεμήστε κλπ. Έτσι, να κάνουμε μια πιο ομαλή είσοδο σε μια πολύ δύσκολη χρονιά, και βέβαια και για όλα τα υπόλοιπα παιδιά και για τα μεγάλα παιδιά, για να συνδέσουμε λίγο και με την κουβέντα που είχαμε πάει διακοπές και πόσο σημαντικές είναι οι διακοπές, και θα έρθει μετά η εποχή που θα... Είναι καλό να τους το θυμίζουμε τώρα, λέτε δηλαδή. Όχι. Απλά το λέμε ότι ουσιαστικά είναι η δύσκολη επάνωδος στο μήνα που λέγαμε, το μήνα της κατάθλιψης, το Σεπτέμβριο και τον Οκτώβριο. Αυτό είναι αλήθεια. Πάντως, σε κάθε περίπτωση, γενικά, κάθε τύπου τέτοια μετάβαση δεν θέλει το χρόνο της για να γίνει έτσι με έναν απαλό κυματισμό. Είναι πολύ βίαιο έτσι ξαφνικά τώρα από την καλοκαιρινή ραστόνη να βρίσκεσαι στο θρανείο. Ακόμη και για εμάς τους γονείς που ερχόμαστε στη δουλειά μας. Και αυτό ένα κομμάτι που θέλω να πω είναι ακριβώς αυτό, ότι οπωσδήποτε θέλει μια ομαλή μετάβαση και οπωσδήποτε πρέπει να κρατήσουμε, για να μην πέσουμε σε πραγματικές, ας πούμε, κακοδιαθεσίες ή καταθλίψεις, τέλος πάντων, στην πιο ακραία κατάσταση, να κρατήσουμε και κάτι από τις διακοπές μας. Έστω μικρά διαλύματα διακοπών είναι εφικτό ακόμα και για το παιδί της τρίτης λυκείου να κάνει μικρά διαλύματα που να τον ξεκουράζουν. Και επειδή πραγματικά σήμερα, εντάξει, δεν έχουμε και πάρα πολύ χρόνο, περισσότερο έτσι γνωριζόμαστε. Αυτό θέλω να πω κυρίως για τα παιδιά της τρίτης λυκείου. Ναι, έχουν να κάνουν κάτι πάρα πολύ σημαντικό, έχουν να κουραστούν πάρα πολύ, έχουν ένα στόχο υψηλό, αλλά πρέπει να κάνουν οπωσδήποτε μικρά διαλύματα και για να αντέξουν, και γιατί η ζωή είναι κάθε μέρα ένα 24ωρο, πρέπει να κοιμηθείς, πρέπει να βάλεις προτεραιότητα αν έχεις ένα σημαντικό στόχο, αλλά και πρέπει να χαρείς λίγο, πρέπει να ξεκουραστείς, πρέπει να επικοινωνήσεις με τους δικούς σου ανθρώπους, δεν πρέπει να σε χάσει κανένας. Πάντως, οι οδηγίες και οι συμβουλές που δίνονται από τα φροντιστήρια, από τους φροντιστές κυρίως, είναι ότι θα πρέπει την φετινή χρονιά να ξεχάσουν τα Σαββατοκύριακα, να ξεχάσουν τις εξόδους και να έχουν μια πειθαρχία, συνέπεια και επιμέλεια στο διάβασμά τους. Αυτό, όταν το λες σε ένα παιδί 17-18 χρονών, είναι σαν να του λες κάνε το αντίθετο. Σωστά. Επίσης, να μην ξεχνάμε ότι το παιδί των 17 ετών πλέον θέλει να του δώσεις και μια μικρή αίσθηση αυτοδυναμίας του ιδίου και εμπιστοσύνης, και να μπορεί να αποφασίζει κάποια πράγματα ή έστω να τα συζητάς μαζί του. Ενώ αν αρχίζεις και του επιβάλλεις με την πείρα σου, με τη γνώση σου κάτι, είναι δεδομένο ότι και να μην αντιδράσει πρωτογενώς, θα αντιδράσει δευτερογενώς. Ναι. Το οποίο δεν είναι καλό. Τι γίνεται στις περιπτώσεις των παιδιών που οι γονείς βλέπουν να αντιδρούν με αυτόν τον τρόπο? Δηλαδή που τα βλέπουν ξαφνικά να μην ενδιαφέρονται για το διάβασμα, να θέλουν να παίζουν PlayStation με τις ώρες. Τι γίνεται στις περιπτώσεις των παιδιών που ερωτεύονται στην τρίτη λυκείου για πρώτη φορά? Σύνηθες φαινόμενο επίσης. Σύνηθες φαινόμενο, το οποίο προσπαθούμε να το εξαφανίσουμε. Η κατάλληλη ή πιο ακατάλληλη ώρα? Κοιτάξτε, στη ζωή δεν υπάρχει καμία κατάλληλη και καμία ακατάλληλη ώρα. Έτσι. Άρα, ακόμα και αν σου χτυπήσει ο έρωτας στην πόρτα στην τρίτη λυκείου, άλλο πάλι, αν προσπαθήσεις να του την κλείσεις ερμητικά, η αντιδραστική κατάσταση που θα δημιουργήσει τον ίδιο στον εαυτό μέσα πάλι δεν θα ωφελήσει.
Το να δεις ότι έχεις έναν στόχο, δεν πρέπει να παρεκκλίνεις, μήπως μπορούμε κάτι να κάνουμε γι' αυτό, τι να κάνουμε, το να το συζητήσεις λίγο με τους γονείς σου, οι οποίοι επίσης να μην είναι ανοιχτοί και να μην σμπρώχνουν και αυτή την πόρτα να την κλείσουν, κάπου θα βοηθήσει. Και στο προηγούμενο ερώτημα που είπατε, στα παιδιά που αντιδρούν πώς ή δείχνουν μια αντίδραση έμεση μέσω ενός PlayStation ή οτιδήποτε, τι να κάνουμε. Αυτό που λέμε πάντα στους γονείς είναι πάντα να σκύβουν στο πρόβλημα και να αρχίζουν να συζητάνε. Γενικά δεν συζητάμε. Πρέπει να διαγνώσει ο γονέας μέσα από μια ήρεμη συζήτηση τι συμβαίνει στο παιδί. Δεν συζητάνε πολλοί 17χρονοι, κύριε Πιάγα. Εσείς το ξέρετε καλύτερα γιατί έχετε εξειδίκευση και σε αυτούς. Ξέρετε γιατί δεν συζητάνε 17χρονοι, γιατί δεν συζητούσαμε ποτέ. Ένα κομμάτι είναι αυτό. Δηλαδή μια αντίδραση της εφηβείας δεν είναι και η σιωπή όμως. Είναι μια αντίδραση και πρέπει να τη σεβαστείς. Απλά σε ένα σπίτι, ο 17χρονος στα πλαίσια της αυτοδυναμίας του αλλά και της αντιδραστικότητάς σου, χωρίς δεν θα στα πει, γιατί όπως λέτε, λέει λίγες κουβέντες πια, είναι σαν να σου λέει τώρα θυμήθηκες να συζητήσουμε. Τώρα δεν θέλω εγώ. Οπότε ένας γονιός ο οποίος δεν έχει συζητήσει ποτέ με το παιδί του πρέπει να κάνει πολύ μεγαλύτερες προσπάθειες για να ξαναμπορέσουν να μπουν. Θα δούνε θαύματα αν επιμείνουν και θα δούνε ένα παιδί που ενώ είναι και αντιδραστικό, ενώ είναι και έφηβος και μας το παίζει ας πούμε ο παντοδύναμος, σταδιακά θα νιώσει και αυτό μια αγαλίαση και θα θέλει να συζητήσει θέματα. Όλα τα παιδιά θέλουν να συζητήσουν θέματα με τους γονείς. Αυτό όμως χρειάζεται συγκρότηση και του ίδιου του γονιού. Του χαρακτήρα του εννοώ. Διότι δεν θα είναι λίγοι αυτοί οι γονείς οι οποίοι θα το παίρνουν προσωπικά όλο αυτό και θα λένε το παιδί μου δεν με αγαπάει. Δεν θέλει να μου μιλήσει, δεν έχουμε ψυχική ένωση. Γι' αυτό λέμε ότι πρέπει να αποκτήσουμε ψυχολογική παιδεία σταδιακά οι επόμενες γενιές και ό,τι μπορεί να κάνει καλύτερο και οι τωρινές γενιές γονέων, και από εκεί και πέρα σιγά σιγά πρέπει οπωσδήποτε να αποκτήσουμε ψυχολογική παιδεία σαν κοινωνία, όπως όλες οι πολιτισμένες κοινωνίες, οι οποίες βλέπουμε ότι φεύγουν και μπροστά. Δηλαδή οι σκανδιναβικές κοινωνίες που έχουν βάλει μπροστά την ψυχολογική παιδεία είναι πολύ μπροστά σε όλους τους τομείς. Καλά, εκείνες είναι πρότυπα. Θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά για την παρουσία σας στην πρώτη σήμερα εδώ. Κάθε Τετάρτη το ραντεβού μας στις 10 παρατέταρτο. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, να ευχαριστήσω και εσάς που μας παρακολουθείτε.